Σήμερα θέλω να σου δείξω 2 νέα προϊόντα από την αγαπημένη μου Annie Cosmetics, η οποία έχει λανσάρει 3 φανταστικά προϊόντα. Το πρώτο είναι το συγκεκριμένο Kiss Plum Gloss. Είναι μέσα με βιταμίνη Ε και ιαλουρονικό οξύ. Δίνει ένα πάρα πολύ ωραίο juicy αποτέλεσμα στα χείλη. Μυρίζει φρουτένια. Και θα σου δείξω αμέσως τι εννοώ με το αποτέλεσμα. Το αποτέλεσμα έχει ήδη αρχίσει να φαίνεται, δεν έχει ξεκινήσει καν το κάψιμο ακόμα. Τώρα ψιλοξεκινάει κάτι να γίνεται. Μέχρι τα χείλη μου να φτάσουν στο μέγιστο, θέλω να σου δείξω και το δεύτερο προϊόν, το οποίο είναι το καταπληκτικό concealer. Εγώ το έχω ερωτευτεί, γιατί αρχικά έχει το συγκεκριμένο, έτσι εδώ πέρα, τη συγκεκριμένη εφαρμογή. Και πάμε να το δοκιμάσουμε μαζί. Κάνει φοβερή κάλυψη. Όπως βλέπεις δεν φοράω τίποτα άλλο εκτός από ενυδατική κρέμα, οπότε θα πάμε να το δούμε μαζί. Η εφαρμογή του είναι πάρα πολύ εύκολη. Απλώνεις. Αμέσως έχω ένα πάρα πολύ πιο φωτεινό και ξεκούραστο βλέμμα από ό,τι είχα πριν. Και εντωμεταξύ ας παρατηρήσουμε λίγο τα χείλη, τα οποία θεωρώ ότι έχουν γίνει πολύ πιο juicy από όταν δεν φόραγα. Και με 2 προϊόντα, με ένα απλό concealer και ένα απλό lip gloss, έχω κάνει ένα make-up το οποίο θεωρώ ότι μπορεί να σε ακολουθήσει όλη τη μέρα και για τη δουλειά σου και για την καφέ σου και για τη σχολή σου. Τα συγκεκριμένα προϊόντα θα τα βρεις στα καταστήματα OG της περιοχής σου, όπως και στην ιστοσελίδα τους. Φιλάκια πολλά!